Καλησπέρα φίλοι των Pokemon, Burbullthraters εδώ πέρα και σήμερα θα ανοίξουμε αυτό το pack που ελπίζουμε να βγάλουμε κάτι καλό. Λοιπόν, πώς ανοίγει, είναι και δύσκολο. Ωραία. Εδώ έχει ένα κωδικό, όποιος θέλει, όλος δικός του. Λοιπόν, κάνουμε και το card trick μας. Ωραία. Για να δούμε τι θα ανοίξουμε. Azumarill, Briar, Ravaroom. Με αυτά τα νέα Pokemon είναι. Scorbunny, καλό. Rotom, Minfo, πάλι Rotom. Wow. Δεν είναι ό,τι περίμεναμε, αλλά δεν πειράζει, είναι ωραία φωτο. Ωραία. Και Klingon και φυσικά το Energy. Αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Για περισσότερα κάντε μας follow στο YouTube και μέχρι τότε καλή συνέχεια.